Συνήθως σου μιλάω για να σου δείξω πώς να βοηθήσεις το μικράκι σου να αναπτύξει την ομιλία του και να σε ευαισθητοποιήσω αν τελικά χρειάζεται βοήθεια να του τη δώσεις έγκαιρα. Το σημερινό όμως βίντεο είναι για σένα που ανησυχείς ενώ δεν πρέπει. Για σένα που σε βασανίζουν οι σκέψεις για την ανάπτυξη του μικρού σου ενώ αυτό αναπτύσσεται όμορφα και χωρίς κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στην επικοινωνία ή στην ομιλία του. Ξέρω ότι το ένστικτο της μαμάς και του μπαμπά, ιδιαιτέρως της μαμάς, συνήθως είναι αλάνθαστο. Όμως πολλές φορές ανησυχούμε εμείς οι μαμάδες χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Αν έχεις ενημερωθεί σωστά για τα αναπτυξιακά ορόσημα του λόγου και της ομιλίας και το μικράκι σου τα κατακτάει όλα, οι σκέψεις ανησυχίας που έχεις στερούν από εσένα και από το μικράκι σου ξέγνιαστες στιγμές απόλαυσης και ουσιαστικής χαράς. Μην τις αφήνεις να μπαίνουν εμπόδιο στη μεταξύ σας αλληλεπίδραση, η οποία πρέπει να είναι γεμάτη από χαρά και παιχνίδι. Ξέρω είναι κλισέ, αλλά τα χρόνια περνούν τόσο γρήγορα και είναι άσχημο να γυρίσεις πίσω και να πεις «μετάνιωσα που δεν το απόλαυσα αυτό το χρόνο μαζί του». Πρώτη εγώ δηλώνω παθούσα που δεν άφησα να υπάρξουν κάποιες στιγμές με τα παιδιά μου όπως θα έπρεπε για να τις απολαύσουμε και οι δύο, καθώς με βασάνιζαν σκέψεις ενώ δεν θα έπρεπε.